Στην Αγία Γραφή ο Θεός λέει: δεν επιτρέπεται να έχεις άλλον Θεό δίπλα μου. Δεν επιτρέπεται να έχεις είδωλα και να τα προσκυνάς, εικόνες, αγάλματα κτλ. Εάν το κάνεις αυτό, η κατάρα του Θεού έρχεται επάνω σου και στην οικογένειά σου μέχρι την τρίτη, τέταρτη γενεά. Αυτό σημαίνει αρρώστιες, ατυχήματα, προβλήματα με την υγεία, προβλήματα με λεφτά, με οικονομικά, σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Γι' αυτό ο γιατρός σε ρωτάει, υπήρχαν αυτές οι αρρώστιες στην οικογένειά σου? Τι είναι αυτές οι αρρώστιες? Είναι η κατάρα. Ο Χριστός πήγε στο Σταυρό για τις αμαρτίες μας, αλλά και για τις κατάρες. Απλώς πρέπει να γυρίσεις πίσω.